Κλαβάκη και υποψία αντιαθλητικού κιόλας. Σε συνδυασμό όλα δικαιολογούνται. Θέλει να τρέξει εδώ ο ΠΑΟΚ με τον Κλαβάκη, πάει μέχρι μέσα. Ωραίο μπάσκετ. Θρασής εδώ παίξουν πολύ ψηλά και να δημιουργήσουν προβλήματα και τα έχουν καταφέρει τώρα. Θα βγει από τα σκριν ο Κλαβάκης, θα πατήσει ωραία και μέσα. 40-33, σταθερά στο συν 7 ο ΠΑΟΚ. Θέλει να πάρει τα βήματα εδώ. Θα χάσει την κατοχή. Η Rising Star θέλει να τρέξει. Ο Κλαβάκης, ωραία επίθεση, θα πάρει το φάουλ. Ωραίο τελείωμα από τον Κλαβάκη και μπάλα για τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Θέλουν να περάσουν την μπάλα στο Λέφα, θα αποστάει τον αντίπαλό του, όχι στον Γρηγορίου Σιντορφών. Θα δει ακροβολισμένο το Κλαβάκη και υπάρχει τρίποντο. Ωραία κίνηση, μικρό βήμα άσχολος. Νέο ριμπάου, θα έχω πει ουσιαστικό μόνος του τράκαρε στο κάτω μέρος του ταμπλό.